Ο ΠΑΟΚ πέτυχε μια σπουδαία νίκη απέναντι σε έναν πολύ δυνατό αντίπαλο, τη Real Betis, και έβαλε γερά θεμέλια για την πρόκρισή του στην ενδιάμεση φάση του Europa League, δείχνοντας ότι μπορεί να σταθεί με αξιώσεις απέναντι σε ομάδες υψηλού επίπεδου. Το παιχνίδι είχε έντονο τακτικό χαρακτήρα, με τους δύο προπονητές να παίζουν πρωταγωνιστικό ρόλο και να δίνουν μια πραγματική μάχη των πάγκων. Στο πρώτο ημίχρονο, η Betis είχε την κατοχή και την πρωτοβουλία των κινήσεων, όμως ο ΠΑΟΚ ήταν εξαιρετικά οργανωμένος αμυντικά, κλείνοντας σωστά τους χώρους και μη δεχόμενος καμία ουσιαστική ευκαιρία. Οι φάσεις ήταν ελάχιστες και το 0-0 αντικατόπτριζε απόλυτα την εικόνα του αγώνα. Στο δεύτερο ημίχρονο, οι Ισπανοί μπήκαν με τον ίδιο ρυθμό, κρατώντας την μπάλα στα πρώτα λεπτά και προσπαθώντας να επιβάλλουν το παιχνίδι τους. Όμως από εκεί και μετά μίλησε ο ΠΑΟΚ. Η κομβική στιγμή του αγώνα ήρθε με την είσοδο του Γιάννη Κωνσταντέλια. Ο νεαρός μεσοεπιθετικός έδωσε πνοή, φαντασία και ένταση στο παιχνίδι του κεφάλου. Με την παρουσία του, ο ΠΑΟΚ άρχισε να ανεβάζει μέτρα στο γήπεδο, να πιέζει ψηλότερα και να μεταφέρει το παιχνίδι στο μισό της Μπέτης. Από το 60 λεπτό και μετά, ο ΠΑΟΚ είχε τον απόλυτο έλεγχο. Κυκλοφόρησε σωστά την μπάλα, έβγαλε ενέργεια και αποφασιστικότητα και κατάφερε να χτυπήσει την κατάλληλη στιγμή. Μέχρι το 80, οι Ασπρόμαυροι είχαν πετύχει 2 γκολ, ουσιαστικά καθαρίζοντας το παιχνίδι και βάζοντας ισχυρό προβάδισμα πρόκρισης. Στα τελευταία λεπτά, η ομάδα του Ρασβάν Λουτσέσκου διαχειρίστηκε άψογα το αποτέλεσμα, κράτησε την ψυχραιμία της και δεν επέτρεψε στην Μπέτης να επιστρέψει στο μάτς. Μεγάλος πρωταγωνιστής δεν ήταν άλλος από τον Ρασβάν Λουτσέσκου, ο οποίος διάβασε εξαιρετικά το παιχνίδι και αντιμετώπισε τα δυνατά σημεία της ισπανικής ομάδας σε όλα τα επίπεδα. Δίπλα του, ο Κωνσταντέλιας άλλαξε πλήρως τη ροή του αγώνα, ενώ και ο Γιακουμάκης έδωσε σκληρές μάχες, μοίρασε assist και βρήκε δίκτυα, αποδεικνύοντας την αξία του. Επόμενη πρόκληση για τον ΠΑΟΚ είναι η Λιόν στη Γαλλία. Αν καταφέρει να πάρει ένα θετικό αποτέλεσμα, τότε όχι μόνο θα εξασφαλίσει την παρουσία του στην ενδιάμεση φάση, αλλά θα έχει κάθε δικαίωμα να ονειρευτεί, ακόμα και την απευθείας πρόκληση στην οκτάδα. Ο ΠΑΟΚ δείχνει ότι έχει χαρακτήρα, ποιότητα και πίστη, και αυτό το ευρωπαϊκό ταξίδι μόλις ξεκίνησε. Αν σας άρεσε το σημερινό βίντεο, κάντε like, subscribe. Ευχαριστώ πολύ!